Παίκτες που θυσίασαν η καριέρα τους για τα χρήματα. Εμμάνουελ Αντεμπαγιόρ. Ο Αντεμπαγιόρ γεννήθηκε στις 26 Φεβρουαρίου του 1984 στο Τόγκο, ενώ ήταν επιθετικός. Τα πρώτα ποδοσφαιρικά βήματα τα έκανε στη Sporting Club de Lyon, ή κάπως έτσι, μια ομάδα της πατρίδας του, όπου εκεί τον είδε η Μέτς, η Γαλλική, όπου τον πήρε στη Γαλλία το 1999. Άρχισε να παίζει στην πρώτη κατηγορία το 2001 και αγωνίστηκαν σε αυτή μέχρι το 2003 κάνοντας 44 συμμετοχές και βάζοντας 15 γκολ. Αυτά τα νούμερα ήταν αρκετά για τη Μονακό, η οποία τον αγόρασε το καλοκαίρι του 2003 για λίγο πάνω από 3 εκατομμύρια. Εκεί, στη Μονακό, έπαιξε για 3 χρόνια, από το 2003 μέχρι το 2006, όπου έκανε 78 συμμετοχές, βάζοντας όμως μόνο 18 γκολ. Εκεί συμμετείχε και για πρώτη φορά στο Champions League, όπου έφτασαν μέχρι το ημιτελικό το 2004 με τη Μονακό, αλλά δυστυχώς δεν κατάφεραν να το κατακτήσουν. Όλα αυτά ήταν αρκετά για την Arsenal και τον Arsène Wenger, που τον βοήθησε να κάνει το μεγάλο βήμα στο καριέρα του το χειμώνα του 2006 για 10 εκατομμύρια. Έκανε με τους κανονιάριδες 104 συμμετοχές, βάζοντας 46 γκολ, μέχρι και το καλοκαίρι του 2009, στο οποίο ενώ θα μπορούσε να μείνει στην Arsenal και να κάνει τρομερή καριέρα στην Arsenal, θεωρώ, καθώς ταιριάζει απίστευτα στο αγωνιστικό style του Arsène Wenger, προτίμησε τα λεφτά των ιδιοκτητών της City, που τότε ήταν τις πρώτες μεταγραφές που έκανε οι Σαουδάραβες στη City, και έδωσαν τρομερά λεφτά για να αφήσουν και σε αυτόν αλλά και στην Arsenal. Αυτός δέχτηκε παίρνοντας ηγεμονικό συμβόλαιο, αλλά και η Arsenal πήρε σχεδόν 30 εκατομμύρια γι' αυτό. Ένα παίκτη που είχε αγοράσει για σχεδόν 10 εκατομμύρια. Τριπλατσία στα λεφτά της, γιατί την Arsenal μια χαρά ήταν, αλλά για ο Αντεμπαγιόρ, όπως φάνηκε αργότερα, όχι τόσο. Στη City έκανε μόλις 34 συμμετοχές, βάζοντας 15 γκολ από το 2009 μέχρι το 2011, μέχρι ότου ο προπονητής του είπε ότι δεν το χρειάζεται άλλο και τον έστειλε εκτός ομάδας. Όταν έγινε αυτό, η Real Madrid τον πήρε δανεικό για ένα αναπληρωματικό, όπου εκεί έκανε 14 συμμετοχές και έβαλε 5 γκολ, χωρίς όμως να εντυπωσιάσει. Αν και κέρδισε ένα κύπελλο Ισπανίας. Την επόμενη χρονιά, την 11-12, πήγε πάλι δανεικός, αυτή τη φορά στη Tottenham, εκεί όπου έκανε 35 συμμετοχές, βάζοντας 17 γκολ, τελειώνοντας τη σεζόν σαν πρώτο σκόρερ της ομάδας. Με αυτόν τον τρόπο έψε το Tottenham να τον αγοράσει για σχεδόν 5 εκατομμύρια. Όπως βλέπετε, η City είχε μια πολύ μεγάλη χασούρα. Κάνοντας από το 2012 μέχρι το 2015 59 συμμετοχές, βάζοντας 18 γκολ, δείχνοντας με αυτά τα νούμερα πως παρά την πολύ καλή πρώτη σεζόν του, σαν δανεικός, από όταν πήγε στη City, η καριέρα του είχε πάρει την κάτω βόλτα. Μετά από αυτή την απογοητευτική παρουσία στη Tottenham, αυτή τον άφησε ελεύθερο και έμεινε χωρίς ομάδα τη μισή σεζόν, 15-16, μέχρι τον Ιανουάριο. Ένας παίκτης που πριν 5 χρόνια έφυγε για 30 εκατομμύρια και προτίμησε τα χρήματα, έμεινε χωρίς ομάδα μισή σεζόν. Καταλαβαίνετε τι γίνεται. Τον Ιανουάριο τον πήρε η Crystal Palace, όπου έκανε 12 συμμετοχές, βάζοντας όμως μόλις ένα γκολ και μένοντας πάλι ελεύθερος μετά από 6 μήνες. Έτσι έμεινε χωρίς ομάδα από το καλοκαίρι του 2016 μέχρι τον Ιανουάριο του 2017, άλλο μισοχρόνο, όπου τον πήρε η Başakşehir, όπου στο τουρκικό πρωτάθλημα έκανε 60 συμμετοχές, βάζοντας 24 γκολ από το 17 μέχρι το 19, συγγνώμη. Το καλοκαίρι του 19 πηγαίνει σαν ελεύθερος στη Kayserispor, πάλι στο τουρκικό πρωτάθλημα, όπου σε μισό χρόνο κάνει 8 συμμετοχές και βάζει 2 γκολ, μέχρι το χειμώνα, όπου μένει ξανά ελεύθερος. Μετά υπογράφει στην Ολυμπία της Παραγουάης, όπου εκεί μένει μισό χρόνο, κάνοντας 2 συμμετοχές χωρίς κάποιο γκολ. Όταν μένει ελεύθερος και από εκεί, μένει χωρίς ομάδα μέχρι το καλοκαίρι του 2021, όπου υπογράφει σε μια ομάδα του Τογκό, την οποία δεν θα προσπαθήσω να προφέρω αυτή τη στιγμή, όπου μένει μέχρι το Μάρτιο του 2023, όπου και ανακοινώνει το τέλος της καριέρας του. Το τι θα είχε γίνει αν δεν είχε πάρει αυτή τη μεταγραφή στη City δεν το ξέρουμε. Ίσως να έχει κάνει να έχει αρκετά περισσότερα ρεκόρ στην Premier League, καθώς φαίνονταν ικανός να τα καταφέρει με τις χρονιές που έκανε στην Arsenal. Ίσως να γινόταν θρύλος της ομάδας της Arsenal, άμα έμενε και άλλα χρόνια. Αυτό που ξέρουμε σίγουρα είναι ότι ο Αντεμπαγιόρ είναι ένα παράδειγμα άλλης μιας κατεστραμμένης καριέρας, καλά εκτός από τα χρήματα. Εγώ μετράω τις ομάδες που έπαιξε και τα στατιστικά του, τώρα τα χρήματα είναι κάτι άσχετο, είναι προσωπικά για αυτόν. Μιας κατεστραμμένης καριέρας από τα χρήματα. Ως προς τις διεθνείς συμμετοχές του, συμμετείχε σε 87 αγώνες της Εθνικής Τογκό, βάζοντας 32 γκολ και κερδίζει το African Footballer of the Year μία φορά μόλις. Ενώ και σε αυτό θα μπορούσε να κάνει πολύ καλύτερα στατιστικά, αν συνέχισε να παίζει σε top πρωτάθλημα. Αυτό το βίντεο ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα follow, κάντε ένα like.
κάντε ένα sub στο YouTube, γράψτε ένα σχόλιο με τη γνώμη μας και ένα σχόλιο μετά να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε ένα share το βίντεο για να το δουν οι φίλοι που μπορεί να τους ενδιαφέρει κάτι τέτοιο. Και δείτε και τα υπόλοιπα βίντεο του καναλιού, όλο και κάτι θεωρώ που θα υπάρχει που θα σας αρέσει. Και γεια σας!